Η αναζήτηση της ομορφιάς είναι διαχρονική και ανά τους αιώνες η εμφάνιση των γυναικών έχει περάσει από το μικροσκόπιο. Από πάντα οι γυναίκες έκαναν πολλά και διάφορα για να προσαρμόζονται στα πρότυπα ομορφιάς της εποχής τους. Πολλές φορές οι πρακτικές που χρησιμοποιούσαν για να πετύχουν το σκοπό τους ήταν επώδυνες και τρομακτικές. Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα Top 10 και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί 10 τρομακτικές πρακτικές ομορφιάς του παρελθόντος. Πρακτικές που κάποιες φορές οδήγησαν και στο θάνατο. Εκτός από το γένος, όταν ακούμε τη λέξη αρσενικό, σκεφτόμαστε δηλητήριο, κάτι τοξικό, καθώς το χημικό αυτό στοιχείο χρησιμοποιείται σήμερα σε ζυζανιοκτώνα, σε εργοστάσια ξυλίας, στην επεξεργασία γυάλινων υλικών. Το ξέρατε όμως πως τον 19ο αιώνα και ως τις αρχές του 20ου αιώνα αυτό το τοξικό χημικό στοιχείο βρισκόταν στην καθημερινή ρουτίνα ομορφιάς των γυναικών? Εκείνα τα χρόνια ήταν μεγάλη μόδα οι γυναίκες να έχουν πολύ λευκή, σχεδόν χλωμή επιδερμίδα. Το αρσενικό έχει την ιδιότητα να καταστρέφει τα αιμοφόρα αγκία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα το δέρμα να χλωμιάζει και τελικά με μακροχρόνια χρήση το άτομο να πεθαίνει. Μπορεί ο κόσμος τότε να γνώριζε πως το αρσενικό είναι δηλητήριο και πολλοί δολοφόνοι το χρησιμοποιούσαν για να σκοτώσουν τα θύματά τους. Όμως πίστευαν πως μικρή ποσότητα αρσενικού σε σαπούνια και πούδρες δεν θα είχε θανατηφόρα αποτελέσματα. Ένα ακόμα χαρακτηριστικό αυτών των προϊόντων είναι πως αν κάποια γυναίκα σταματούσε να τα χρησιμοποιεί απότομα, το δέρμα της άρχισε να ξεφλουδίζει, έτσι αναγκαζόταν να τα ξαναχρησιμοποιήσει. Ήταν ένας φαύλος κύκλος. Άλλο ένα χημικό στοιχείο που ήταν άκρως τοξικό για τις γυναίκες από τον 16ο ως και τον 19ο αιώνα είναι ο μόλιβδος. Το χρησιμοποιούσαν και αυτό για να πετύχουν αυτή τη χλωμή επιδερμίδα. Συνήθως έπαιρναν το λευκό μόλιβδο και τον αναμείγνυαν με ξύδι. Έτσι δημιουργούνταν ένα είδος μπογιάς που το εφάρμοζαν στο πρόσωπο για να πετύχουν αυτό το πορσελάνινο δέρμα. Ειδικά κατά τον 18ο αιώνα, η χρήση αυτής της μπογιάς από μόλιβδο ήταν ευρέως διαδεδομένη στη μοντέρνα κοινωνία και στους ευγενείς της Ευρώπης. Πολλές νεαρές γυναίκες της εποχής σκοτώθηκαν από τις τοξίνες του μολύβδου εξαιτίας της μακροχρόνιας χρήσης. Μια από αυτές ήταν η 28χρονη Μαρία Κόβεντρι, η κόμισσα του Κόβεντρι. Ήταν διάσημη Ιρλανδή όμορφη κοδέσποινα του Λονδίνου κατά τη διάρκεια της βασιλείας του βασιλιά Γεώργιου του Δεύτερου. Ο στοιχειακός υδράργυρος ανήκει στα βαρέα μέταλλα και έχει αργυρόλευκο χρώμα. Ο υδράργυρος και οι ενώσεις του είναι ιδιαίτερα τοξικές για τους ανθρώπους, τα οικοσυστήματα και τα άγρια ζώα. Οι υψηλές δόσεις μπορεί να είναι θανατηφόρες, αλλά ακόμη και σχετικά χαμηλές δόσεις μπορεί να έχουν σοβαρές αρνητικές νευροαναπτυξιακές επιπτώσεις και έχουν πιθανή βλαβερή επίδραση στο καρδιαγγειακό, το ανοσολογικό και το αναπαραγωγικό σύστημα. Χρησιμοποιείται κυρίως σε θερμόμετρα, μπαταρίες, θερμοστάτες, λαμπτήρες φθορισμού, οδοντιατρικά υλικά και αλλού. Και όπως καλά καταλάβατε, υπήρξε και αυτό συστατικό σε προϊόντα περιποίησης. Κρέμες, σαπούνια και πολλά άλλα με μεγάλη περιεκτικότητα σε υδράργυρο υπήρχαν στην αγορά και είχαν καταγραφεί αρκετά περιστατικά βλαβερών επιδράσεων σε ανθρώπους, ακόμα και θάνατο. Ο τοξικός υδράργυρος εξακολουθεί να βρίσκεται σε υψηλά επίπεδα σε πολλά ευρέως χρησιμοποιούμενα καλλιτικά, ειδικά σε κρέμες αντιγύρανσης και κρέμες λεύκανσης του δέρματος που χρησιμοποιούν σε αφρικανικές χώρες. Εμείς αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να ελέγχουμε πάντα την ετικέτα του προϊόντος πριν αγοράσουμε κάτι. Αποφεύγουμε τα προϊόντα που γράφουν τα ονόματα που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, καθώς πρόκειται για υδράργυρο και εννοείται δεν αγοράζουμε τίποτα που δεν αναγράφονται στην ετικέτα τα συστατικά του προϊόντος. Είναι γνωστό ότι η ραδιενέργεια κόστισε τη ζωή στη Μαρία Κιουρί, την επιστήμονα που την ανακάλυψε. Από την εποχή της Μαρίας Κιουρί ως σήμερα, οι επιπτώσεις της ραδιενέργειας στους ζωντανούς οργανισμούς έχουν γίνει γνωστές. Όμως στις αρχές του 20ου αιώνα, τα πρώτα προϊόντα με ραδιενεργά υλικά έκαναν την εμφάνισή τους. Μια θαυματουργή κρέμα κυκλοφόρησε στο Παρίσι το 1933, η οποία υποσχόταν ότι βελτιώνει την κυκλοφορία, τους μυϊκούς ιστούς, μειώνει το λίπος και τις ρητίδες. Ήταν προϊόν μιας εταιρείας που έφτιαχνε καλλιτικά που περιείχαν θόριο και ράδιο. Πραγματικά, οι επιχειρηματίες της εποχής θησάβρισαν με τα ραδιενεργά προϊόντα. Ειδικά το ράδιο ήταν τόσο δημοφιλές στην αγορά που πολλά προϊόντα ισχυρίζονταν ότι περιέχουν ακόμα και αν δεν ήταν αλήθεια. Στην πορεία παρατηρήθηκε η βλαβερή επίδραση των υλικών αυτών στο ανθρώπινο σώμα και η χρήση τους σε καθημερινή βάση αποδείχθηκε καταστροφική. Κάποια από τα προϊόντα που περιείχαν ραδιενεργά υλικά αποδείχθηκαν θανατηφόρα, όπως για παράδειγμα ένα ενεργειακό ποτό της εποχής εκείνης. Το συγκεκριμένο ποτό κατηγορήθηκε για πολλούς θανάτους, χωρίς ωστόσο να επιβεβαιωθεί ως η αιτία. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση ενός Αμερικανού αθλητή. Ο Eban Byers έπινε για αρκετό καιρό καθημερινά αυτό το ενεργειακό ποτό, το οποίο περιείχε νερό και ράδιο.
Το αποτέλεσμα ήταν να πεθάνει από δηλητηρίαση. Το θέρετρο που θαύτηκε ήταν από μόλιβδο και 33 χρόνια μετά το θάνατό του, όταν έγινε εκταφή του σώματός του, διαπιστώθηκε πως ήταν ακόμα ραδιενεργό. Στην Ιταλία της Αναγέννησης, δηλαδή γύρω στον 15ο αιώνα με 17ο, οι γυναίκες συνήθιζαν να ρίχνουν σταγόνες στα μάτια τους από ένα πολύ τοξικό φυτό με σκοπό να κάνουν τις κόρες των ματιών τους να διαστέλλονται για να έχουν σαγηνευτικό βλέμμα. Το συγκεκριμένο φυτό ονομάζεται άτροπος ή μπελαντόνα. Είναι ένα από τα πιο τοξικά φυτά που υπάρχουν στο ανατολικό ημισφαίριο και θεωρείται ισχυρό δηλητήριο. Όλα τα μέρη του φυτού περιέχουν αλκαλοειδή τροπανίου. Οι γυναίκες λοιπόν εκείνης της εποχής ρίσκαραν την όρασή τους για να έχουν σαγηνευτικό βλέμμα, καθώς η παρατεταμένη χρήση αυτών των σταγόνων οδηγούσε στη τύφλωση. Αυτή η αμφιλεγόμενη δίαιτα μόδας που θα δούμε στο νούμερο 5 δεν ήταν μόνο επικίνδυνη, αλλά και πολύ αηδιαστική. Στις αρχές του 1900, αρκετές εφημερίδες ανέφεραν ότι οι γυναίκες έτρωγαν χάπια γεμάτα με αυγά ταινίας για να χάσουν βάρος. Τα αυγά της ταινίας θα εικολάπτονταν και θα έμεναν στο έντερο, καταναλώνοντας τα θρεπτικά συστατικά που διαφορετικά θα αφομοιώνονταν. Αυτό θα κρατούσε το άτομο υποσιτισμένο και έτσι αδύνατο. Ωστόσο, ακόμη και πριν από έναν αιώνα, οι γιατροί ήταν ενάντια σε όλο αυτό. Να δούμε τι άλλο τρελό μπορούμε εμείς οι άνθρωποι να κάνουμε στο όνομα της ομορφιάς. Μήπως έχετε αρκετά μεγάλα μαγουλάκια ή μήπως έχει αρχίσει να δημιουργείτε το λεγόμενο προγούλι κάτω από το πηγούνι σας? Αν ζούσατε τη δεκαετία του 1920, πριν 100 χρόνια δηλαδή, η λύση θα ήταν η συσκευή που βλέπετε στην οθόνη σας. Σύμφωνα με τους κατασκευαστές του, μετά την πολλαπλή χρήση αυτού του μηχανισμού, το προγούλι θα εξαφανιζόταν. Τύφλα να έχουν οι καλύτεροι πλαστικοί χειρουργοί της εποχής μας. Η συσκευή που βλέπουμε τώρα υποσχέθηκε σε πολλούς την τέλεια μύτη, αλλά δυστυχώς το μόνο που απέκτησε όποιος τη χρησιμοποίησε ήταν τον τέλειο πονοκέφαλο. Η συσκευή έπρεπε να είναι δεμένη στο πρόσωπο σφιχτά, ήταν αρκετά οδυνηρό, όμως το 1918 που κυκλοφόρησε ήταν πολύ δημοφιλής. Μάλιστα, το 1928 κυκλοφόρησε και νέο μοντέλο που υποσχόταν ξανά την τέλεια μύτη. Δεν χωρά αμφιβολία πως τα λακάκια στα μάγουλα είναι αρκετά όμορφο χαρακτηριστικό. Το 1936 η Ιζαμπέλα Γκίλμπερτ εφήβρε το μηχανισμό που υποσχόταν τη δημιουργία αυτού του χαρακτηριστικού σε όποια κοπέλα το φορούσε. Στο νούμερο 1 βλέπουμε το βασανιστήριο με τα χάλκινα δαχτυλίδια στο λαιμό που υπομένουν ντόπιες σε χωριά στη Βυρμανία για χάρη της ομορφιάς αλλά και του τουρισμού. Κορίτσια από την ηλικία των 2 ετών φορούν χάλκινα δαχτυλίδια στο λαιμό για να τον κάνουν να δείχνει μακρύτερος. Τριγυρνούν στους δρόμους χωριών της Ανατολικής Βυρμανίας, δίχως να δείχνουν να επιβαρύνονται από το παράξενο αυτό φορτίο, τιμώντας και συνεχίζοντας μια παράδοση, οι ρίζες της οποίας χάνονται στα βάθη των αιώνων. Τα ορυχάλκινα δαχτυλίδια δίνουν την αίσθηση ενός τεντωμένου λαιμού, καθώς το βάρος των δαχτυλιδιών πιέζει προς τα κάτω τους ώμους και συμπιέζει το θώρακα. Το ορυχάλκινο δαχτυλίδι μπορεί να φτάνει να ζυγίζει ακόμη και 10 κιλά. Οι γυναίκες δεν μπορούν να κοιτάξουν προς τα κάτω, ενώ οι μυς του λαιμού χαλαρώνουν, κάνοντας τη χρήση των δαχτυλιδιών απαραίτητη για τη συγκράτηση του κεφαλιού. Ποιο από όλα αυτά που είδαμε σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση? Γνωρίζετε εσείς κάποια άλλη πρακτική ομορφιάς που θα μπορούσε να μπει σε αυτή τη λίστα? Πατήστε το like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.